Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial τσιγκελάκι βελονάκι. Σήμερα θα κάνουμε αυτή την πλέξη. Στα αγγλικά είναι η πλέξης rib, σαν λάστιχο, σαν ένα είδος κοτλέ θα το λέγαμε, έτσι, γιατί έχει αυτές τις ραβδόσεις. Είναι η πλέξης με ραβδόσεις και είναι η πιο απλή από τις πλέξεις αυτού του είδους. Έχω ήδη κάνει βίντεο, θα κάνω και άλλα βέβαια. Σήμερα θα δούμε πώς γίνεται. Είναι πολύ απλή αυτή η πλέξη. Ενδεικνύεται κυρίως για όσους από εσάς αρχίζετε τώρα το πλέξιμο και κάνετε πρακτική στην αλυσιδίτσα, στο άριχτο γαϊτανάκι και στη βοβή βελονιά. Γιατί δουλεύουμε μόνο αυτές τις βελονιές. Είναι πολύ καλή εξάσκηση αυτή, είναι πολύ απλή, απλώς χρειάζεται πολύ προσοχή και το κυριότερο να μην μπλέκουμε την βοβή βελονιά σφιχτή, γιατί αυτό θα δείτε ότι μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα την ώρα που πλέκουμε. Αρχίζουμε όπως πάντα με τον αρχικό κόμπο και μια σειρά από αλυσιδίτες. Υποθέτω ότι σε μένα το σχέδιό μου ζητάει 10 και 10. Τώρα θα κάνω ακόμη μία, γιατί θα πρέπει να κάνω μια σειρά από άριχτα γαϊτανάκια και τη σειρά αυτή θα τη δουλέψω σε αυτό το μέρος της θηλιάς. Για να κάνουμε λοιπόν το άριχτο γαϊτανάκι, το πατούμε εδώ με το βελονάκι μας, παίρνουμε την κλωστούλα μας, έχουμε δύο θηλιές πάνω στο τσιγκελάκι μας, κάνουμε ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις δύο θηλιές που έχουμε στο βελονάκι μας. Συνεχίζω λοιπόν να κάνω, θα κόψω κάποια κομμάτια και την τελευταία μου και το τελευταίο μου άριχτο γαϊτανάκι. Και τώρα κάνω μία αλυσιδίτσα, γιατί παρότι η βοβή βελονιά είναι μια βελονιά που δεν δίνει ύψος, εμείς κάνουμε την αλυσιδίτσα μας και τώρα αρχίζουμε να δουλεύουμε το βοβό μας, τη βοβή μας βελονιά, δηλαδή πατούμε εδώ, παίρνουμε την κλωστή, προσεκτικά όμως, γιατί πρέπει να την τραβήξουμε λίγο. Αν δεν την τραβήξουμε λίγο θα μας βγει σφιχτή και εδώ δεν σφίγγουμε πολύ. Σας το λέω αυτό γιατί θα δείτε στην επόμενη σειρά, θα δείτε γιατί σας το λέω αυτό. Ξανά πατώ εδώ με το βελονάκι μου, παίρνω την κλωστή μου, την περνάω μπροστά, την τραβάω λίγο. Εγώ ξέρετε, βλέπετε ότι όπως εγώ βλέπετε θέμα συνήθειας, ενστικτωδώς βάζω το δάχτυλό μου εδώ για να κρατήσω τη βελονιά να μην μου φύγει. Έρχεται με τη συνήθεια, έρχεται με το χρόνο και είναι και ο τρόπος με τον οποίο πλέκω εγώ που δημιουργεί αυτή τη συνήθεια. Ξανά πατώ εδώ, παίρνω την κλωστή μου και κάνω το βοβό μου. Θα σας δείξω μόνο ένα πράγμα εδώ. Εάν εγώ εδώ πήγαινα τώρα να περάσω σφιχτά, για να κλείσω θα περνούσα έτσι, δηλαδή αυτή η θηλιά μου θα μου ήταν χαμηλή και εδώ θα έσφιγγα τη θηλιά στο τέλος, γιατί αυτή η βελονιά, η βοβή βελονιά, χρησιμοποιείται για να κλείσουμε το πλεκτό μας και τείνει να σφίγγει και θα μου γινόταν σφιχτή λοιπόν. Τώρα, αν εγώ δούλευα όμως το άριχτο, θα το σήκωνα λίγο, γιατί για να το πάρω κάνω αυτή την κίνηση, δηλαδή αυτές οι δύο βελονιές είναι στο ίδιο ύψος. Προσπαθήστε να έχετε τις δύο βελονιές αυτές, τις δύο θηλιές αυτές, συγγνώμη, να τις έχετε στο ίδιο ύψος. Αυτό είναι το κυριότερο, έτσι ώστε να σας γίνει όσο το δυνατόν λιγότερο σφιχτή. Και συνεχίζω με τις βοβές βελονιές μου, προσπαθώντας πάντα να τις έχω όσο το δυνατόν πιο χαλαρές, γιατί αυτό θα με βοηθήσει στην επόμενη σειρά και στις επόμενες σειρές. Μετά από κάθε σειρά που δουλεύω βοβή βελονιά θα με βοηθήσει άμα τις κάνω λιγότερο σφιχτές. Και τελειώνω τη σειρά μου αυτή, τελευταία μου
τελευταίο μου βοβή βελονιά και κάνω την αλυσιδίτσα μου τώρα, γιατί κάνω μια σειρά από άριχτα γαϊτανάκια και εδώ μου χρειάζεται επίσης μια, βλέπετε ήδη έχει αρχίσει και δημιουργείται αυτό το σχέδιο, αυτή η ράβδωση. Τώρα εδώ χρειάζεται λίγο προσοχή, γιατί όπως βλέπετε εδώ έχουμε 3 θηλιές, εδώ έχουμε 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Βλέπετε εδώ, αν την κάνω σφιχτή εδώ, μου έρχεται δύσκολο μετά να πάρω αυτές τις δύο, να ξεχωρίσω εύκολα αυτές τις δύο να πάρω. Εγώ δουλεύω σε αυτές τις δύο εδώ πίσω. Υποθετώ εδώ το τσιγκελάκι μου εδώ. Κάνω λοιπόν την αλυσιδίτσα μου και γυρνώ για να κάνω μια σειρά από άριχτα γαϊτανάκια. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τώρα το χαρακτηριστικό της βελονιάς. Το χαρακτηριστικό της βελονιάς αυτής είναι ότι έχει μία θηλιά εδώ, μία εδώ και μία εδώ. Έχουμε 3 θηλίτσες. Πρέπει να προσέξουμε να δουλέψουμε σε αυτές τις θηλιές, σε αυτήν εδώ τη σειρά. Και να μην δουλέψουμε αυτή τη βελονιά που βλέπουμε από εδώ. Γι' αυτό λοιπόν πατώ το βελονάκι μου όχι σε αυτή, δεν παίρνω αυτή την κλωστή θηλιά, παίρνω αυτές τις δύο εδώ και κάνω το άριχτό μου. Γι' αυτό σας είπα ότι η βοβή βελονιά πρέπει να είναι χαλαρή για να μπορούμε να βρούμε εύκολα μετά να ξεχωρίσουμε τις δύο ποιες θηλιές θα πάρουμε. Ξανά αφήνω αυτή τη θηλιά από εδώ, πάω εδώ και παίρνω την κλωστή μου και δουλεύω το άριχτό μου. Ξανά αφήνω την κλωστή αυτή και πάω εδώ, παίρνω τις δύο τις θηλιές εδώ και δουλεύω το άριχτο. Ξανά αφήνω την κλωστή αυτή και πάω εδώ σε αυτές εδώ τις θηλιές και δουλεύω το άριχτο. Ξανά αφήνω αυτή την κλωστή εδώ και πάω εδώ και δουλεύω το άριχτό μου εδώ. Δουλεύω το άριχτό μου εδώ. Λοιπόν, ξανά πάω σε αυτές εδώ τις στυλιές και δουλεύω το άριχτό μου εδώ. Γιατί είναι ακριβώς αυτό που δίνει αυτές τις ραβδόσεις στο πλεκτό μου, αυτός ο τρόπος εργασίας. Όπως βλέπετε είναι πολύ απλός τρόπος εργασίας, γιατί χρησιμοποιούμε τις πιο απλές βελονιές που έχουμε μάθει μέχρι τώρα, την αλυσιδίτσα στην αρχή, το άριχτο γαϊτανάκι και τη βοβή βελονιά, αλλά δίνει ένα πολύ ωραίο εφέ. Ξανά αφήνω αυτή τη θηλιά εδώ, πάω σε αυτές τις δύο εδώ πέρα, παίρνω την κλωστή μου και δουλεύω το άριχτο. Ξανά εδώ σε αυτές τις δύο παίρνω την κλωστή μου και δουλεύω το άριχτο. Και τις τελευταίες δύο εδώ και δουλεύω το άριχτο. Μία αλυσιδίτσα, γιατί όπως είπαμε και η βοβή βελονιά χρειάζεται αλυσιδίτσα, παρότι δεν δίνει ύψος. Και βλέπετε ήδη έχει αρχίσει και σχηματίστηκε η δεύτερη ράβδωση εδώ. Και βλέπετε με αυτόν τον πολύ απλό τρόπο δημιουργούμε ένα πολύ ωραίο σχέδιο, το οποίο μπορούμε να κάνουμε παράδειγμα ένα κασκόλ. Παράδειγμα. Πρέπει να θυμόμαστε πάντα ότι εναλλάσσουμε τις σειρές, μία σειρά με άριχτο γαϊτανάκι και μία με βοβή βελονιά, και δουλεύω εδώ κανονικά τη βοβή μου. Βλέπετε πρέπει να την κάνω, γιατί όπως βλέπετε εδώ το άριχτο γίνεται πιο μαλακό, ενώ το βοβό γίνεται λίγο πιο
σφιχτό, γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε να δουλέψουμε και να το κάνουμε χαλαρό και να μην σφίγγεται εδώ στο τέλος, έτσι, και δεν σφίγγω, τραβώ εδώ έτσι και δεν σφίγγω, και βλέπετε εμένα ενστικτωδώς το δάχτυλό μου πάει εδώ για να κρατήσει τη βελονιά να μην μου φύγει. Ξανά και χαλαρά και δεν σφίγγω, ξανά παίρνω την κλωστή, τη μία θηλιά μέσα από την άλλη και δεν σφίγγω, ξανά παίρνω την κλωστή, παίρνω τη μία θηλιά μέσα από την άλλη και δεν σφίγγω, ξανά τραβώ λίγο έτσι να έρθουν στο ίδιο ύψος και παίρνω τη μία θηλιά μέσα από την άλλη και δεν σφίγγω και ξανά τραβώ τη θηλιά μου στο ύψος της άλλης θηλιάς και την περνώ μέσα από αυτή εδώ και δεν σφίγγω, και ξανά άλλη σιδίτσα και έχουμε τη σειρά με τα άριχτα. Και όπως βλέπετε, παρότι έχω δουλέψει πολύ πρόχειρα εδώ γιατί έχω κάνει το tutorial, οι δύο οι ραβδόσεις έχουν ήδη σχηματιστεί. Βέβαια εδώ είναι καλύτερα, αλλά ο τρόπος εργασίας είναι αυτός. Τώρα αυτή η σειρά μου είναι η σειρά με τα άριχτα γαϊτανάκια. Λοιπόν, ξανά εδώ αφήνω αυτή την κλωστή εδώ και δουλεύω εδώ και κάνω το άριχτο γαϊτανάκι μου. Ξανά αφήνω την μία τη θηλιά εδώ και πάω σε αυτές τις δύο τις πίσω και δουλεύω το άριχτο γαϊτανάκι μου, και ξανά αφήνω αυτή τη θηλιά εδώ, τη βλέπετε, και πάω στις πίσω τις θηλιές εδώ και δουλεύω για να κάνω το άριχτο γαϊτανάκι μου. Ξανά αφήνω αυτή τη θηλιά εδώ και πάω εδώ σε αυτές εδώ πίσω και βλέπετε, όταν το κάνουμε πιο σφιχτό μετά δυσκολευόμαστε να τις πάρουμε εύκολα. Γι' αυτόν τον λόγο σας επέμενα ότι πρέπει να τις κάνουμε χαλαρές τις βοβές βελονιές. Ξανά εδώ αυτές τις δύο, ξανά αυτές τις δύο τις παίρνω και κάνω το άριχτο γαϊτανάκι. Ξανά αφήνω τη θηλιά εδώ αυτή και πάω σε αυτές τις δύο τις πίσω τις θηλιές και κάνω το άριχτο γαϊτανάκι. Γιατί ακριβώς αφήνοντας αυτή τη θηλιά δημιουργείται μετά, γιατί η ανάποδη του είναι αυτή, όπως βλέπετε εδώ φαίνεται καλύτερα, αυτή είναι η ανάποδη του και αυτή είναι η καλή του, δηλαδή δημιουργούμε την πλέξη μας μόνο από τη μία πλευρά, αυτή είναι η ανάποδη του. Και τις τελευταίες μου θηλιές αφήνω την βελονιά αυτή και πάω εδώ πίσω να πάρω αυτές τις δύο εδώ βλέπετε, όταν σφίγγω τη βοβή μου, τη βελονιά, γίνεται πιο σφιχτό και δυσκολεύομαι μετά να δουλέψω την επόμενη σειρά. Ξανά αφήνω εδώ, πάω εδώ σε αυτές τις θηλιές εδώ πέρα και δουλεύω εδώ. Ξανά πάω εδώ στις θηλιές αυτές εδώ, τις βλέπετε, το β εδώ το βλέπετε, τις παίρνω και δουλεύω το άριχτο, και η τελευταία επίσης θα τις εδώ πίσω, αυτές είναι πιο εύκολες να τις πάρω και δουλεύω το άριχτο γαϊτανάκι και ξανά άλλη σιδίτσα και συνεχίζω. Αυτή είναι η καλή μου, οι ραβδόσεις έχουν ήδη σχηματιστεί και σχηματίζονται κατά αυτόν τον τρόπο και αυτή είναι η ανάποδη μου. Είναι αυτές εδώ είναι. Λοιπόν, ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και σήμερα. Ήταν εύκολη η βελονιά που κάναμε. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.